Σήμερα θέλω να σας πω μερικά πράγματα για τις νέες ταυτότητες και για τον προσωπικό αριθμό. Θα ήθελα να ξέρετε ότι οι ταυτότητες παλαιού τύπου από τον Αύγουστο του 2026 δεν θα ισχύουν με βάση τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό. Από τον Νοέμβριο του 2025, πλέον μου είπαν και χθες που πήγα το παιδί μου στην αστυνομία, ότι όλοι θα έχουμε αυτόματα προσωπικό αριθμό, θέλουμε δεν θέλουμε. Συγκεκριμένα και σύμφωνα με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης 2019/1157, οι ταυτότητες των κρατών μελών που δεν διαθέτουν μηχανικώς αναγνώσιμη ζώνη παύουν να ισχύουν από τις 3 Αυγούστου του 2026. Για να εκδοθεί τώρα η νέα ταυτότητα, ο πολίτης επιλέγει στην αίτησή του αρχή έκδοση με βάση τη θέση μόνιμης ή προσωρινής του διαμονής στην Ελλάδα, συγκεκριμένη ημερομηνία και ώρα από τη λίστα της διαθεσιμότητας, ώστε να εξυπηρετηθεί με φυσική παρουσία στο αστυνομικό τμήμα που επιθυμεί. Το ραντεβού μπορεί να το κλείσετε ηλεκτρονικά μέσα από την πλατφόρμα id.gov.gr. Για την έκδοση της νέας ταυτότητας απαιτείται ηλεκτρονική παράβολο 10 ευρώ, το οποίο έχει κωδικό 4485, και επίσης για τους πολύτεκνους το ποσό αυτό μειώνεται στα 5 ευρώ. Επίσης υπάρχει και ένα ένσημο της Ελλάς 0,50 λεπτά στο κωδικό 2043 που επικολλάται πάνω στην αίτηση. Τώρα για κάποιους ανθρώπους που θέλουν να βγάλουν από μόνοι τους το προσωπικό αριθμό, γιατί συνέχεια μας ρωτάνε και γι' αυτό, βέβαια όχι πάρα πολλοί άνθρωποι, μπορούν να πάνε στην εφαρμογή myinfo.gov.gr και να εκδώσουν μόνοι τους τον προσωπικό αριθμό μέχρι και τον Νοέμβριο. Τώρα να σας πω, εγώ εχθές που πήγα στην αστυνομία αρνήθηκα, και θέλω να σου το πω αυτό, να βγάλω ο γιος μου προσωπικό αριθμό και μου είπανε ότι δεν γίνεται, κυρία Σαρή, είναι υποχρεωτικό. Έχω δει κι εγώ, όπως και εσείς βλέπετε καλή ώρα και εμένα, κάποια βιντεάκια και κάποιους ανθρώπους πολύ πιο ενημερωμένους και από μένα που λένε βάσει του ευρωπαϊκού κανονισμού μπορείς να αρνηθείς τον προσωπικό αριθμό. Επικαλέστηκα λοιπόν κι εγώ αυτό τον ευρωπαϊκό κανονισμό και αρνήθηκα να το βγάλει το παιδί μου και μου είπαν ότι αυτά τα πράγματα δεν ισχύουν και από τον Νοέμβριο πλέον όλοι μας θα έχουμε κανονικό προσωπικό αριθμό, θέλουμε δεν θέλουμε. Δεν βγάλαμε λοιπόν εχθές την ταυτότητα και με βάλανε λοιπόν να μπω σήμερα κι εγώ σε αυτή τη σελίδα που σας ανέφερα πριν με τον προσωπικό αριθμό, προκειμένου εγώ η ίδια, η μητέρα του παιδιού μου, να εκδώσω τον προσωπικό αριθμό. Και ρωτάω τώρα εσάς, τι να κάνω, γιατί σαν και εμένα λοιπόν τώρα είναι πάρα πολλοί κόσμος που δεν θέλει να βγάλει τον προσωπικό αριθμό. Πραγματικά θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας. Είπανε λοιπόν ότι από τις 5 Νοεμβρίου του 2025 ο προσωπικός αριθμός θα αποδοθεί αυτόματα σε όλους τους πολίτες που δεν έχουν μεριμνήσει για την έκδοσή του. Είμαι η Ευαγγελία Σαρή από το Εξυπηρετώ, το Ιδιωτικό ΚΕΠ στον Πειραιά. Και είμαι εδώ όχι μόνο κι εγώ για να σε ενημερώνω, αλλά θα ήθελα τώρα και τη δική σας συγγνώμη. Να είστε όλοι καλά.